Να κάτσουμε εδώ, Ναι, έλα κάτσε Γιαννάκη μου, κάτσε μωρό μου, κάτσε. Εγώ μια φορά δεν πεινάω. Πεινάς, δεν πεινάς, τέτοια ώρα που είναι κάτι πρέπει να φας. Κι αφού δεν πεινάω. Μα όσο κι αν δεν πεινάς, βρε Γιαννάκη μου, μα έστω και με το ζόρι, κάτι πρέπει να φας. Δεν πεινάω. Μα δεν μου λες τώρα, σε παρακαλώ, τι θα γίνει με αυτό το παιδί που τόσες μέρες τώρα δεν εννοεί να βάλει κάτι της στο στόμα του. Γιατί Γιαννάκη δεν τρως κάτι? Δεν πεινάω. Μα ο άνθρωπος κάτι πρέπει να τρώει για να είναι καλά. Κι αφού δεν πεινάω. Καλά, τώρα θα πάρεις τον κατάλογο, θα διαλέξεις τι σ' αρέσει και θα το φας σαν καλό παιδί που είσαι. Έλα σε παρακαλώ, τέλος πάντων. Ορίστε. Έχεις κατάλογο? Πώς δεν έχω? Γιαννάκη, για διάλεξε παιδί μου να φας. Εγώ δεν πεινάω. Διάλεξε κάτι που σου λέω τέλος πάντων. Κι αφού δεν πεινάω. Μα κατάσταση είναι αυτή να μην τρως τίποτα. Δεν πεινάω. Γιαννάκη, πεινάς δεν πεινάς, θα πάρεις ένα πιάτο να το φας με το ζόρι. Κι αφού δεν πεινάω. Δεν το βλέπω να στριγιώνω εδώ μέσα. Θέλεις ένα φρικασέ? Δεν πεινάω. Θέλεις ψητό με πατατάκια? Κι αφού δεν πεινάω. Να σου ψήσει ένα ψαράκι? Δεν πεινάω. Α, θέλεις μια μακαρονάδα σαν κι αυτή? Δεν πεινάω. Θέλεις ένα... Ναι, αφήστε το μετά, μην το ζορίζετε. Αφού βλέπετε, δεν θέλει. Μα έχει μια εβδομάδα να φάει, κύριε. Και μια μέρα παραπάνω δεν χάλασε ο κόσμος. Έλα Γιαννάκη, έλα μωρό μου, για μένα, για την μανούλα σου. Δεν πεινάω. Έλα βρε Γιαννάκη, για μένα, για τον πατερούλη. Κι αφού δεν πεινάω. Ρε Γιαννάκη, έλα για μένα, κάνε μου το Δεν χατήρι. πεινάω. Άμα δεν φας εσύ, δεν θα φάω ούτε εγώ. Ούτε εγώ θα φάω. Τότε τι κουβαληθήκατε εδώ μέσα, ρε παιδιά. Παιδί! Έλα, άσε με ρε Χριστιανέ μου κι εσύ. Τι θα γίνει ρε Γιαννάκη τέλος πάντων με σένα? Θέλεις να σου φέρω παιδί μου μία παγιδάκια έτσι με μπόλικα ξεροψημένα πατατάκια? Δεν πεινάω. Δεν θέλεις. Μια στιγμή κύριος έφτασα. Θέλεις να σου φέρω μία πλεξούδες έτσι με μπόλικο στημένο λεμόνάκι? Κι αφού δεν πεινάω. Μια στιγμή ρε άνθρωπε μου, με βλέπεις σε μιλάω. Α, θέλεις να πω του μάστορα να σου κόψει έτσι μία ψητό με μπόλικα καροτάκια, πατατάκια? Δεν πεινάω. Δεν θέλεις. Καλά. Μια στιγμή κύριε, μια στιγμή. Θέλεις να σου φέρω μία πιλάφι με γιαούρτι? Δεν πεινάω. Έφτασε κύριε. Αμάντε βρε Χριστιανέ μου τέλος πάντων. Θέλεις ένα γιουβετσάκι? Πού σε παιδί! Έλα παιδί μου, λέγε τέλος πάντων τι θέλεις.